Συναγωνιστές, τώρα είναι η ώρα να δείξουμε τη δύναμή μας. Είναι η ώρα τρόικα κυβέρνηση να νιώσουν την ανάσα μας στο σβέρκο τους. Να νιώσουν τη δύναμη του γίγαντα λαού. Κάνουμε δύναμη την οργή μας. Λέμε δεν πάει άλλο. Αρνούμαστε να μας γυρίσουν στο μεσαίωνα. Όσες δόσεις και να πάρουν, η δική μας ζωή δεν αλλάζει αν δεν απαλλαχτούμε από το βάρβαρο σύστημα. Όσες δόσεις και να πάρουν, η ανεργία θα οξύνεται. Θα γινόμαστε φτηνότεροι και φτωχότεροι. Όσες δόσεις και να πάρουν, τα λεφτά θα πάνε στις ίδιες τσέπες που πήγαν και τα προηγούμενα. Στις τράπεζες και στους δανειστές. Στο όνομα του χρέους, που καμία ευθύνη δεν έχουμε, διέλυσαν τις εργασιακές σχέσεις, τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Μας κατάντησαν πιο φτηνούς και από Κινέζους εργάτες. Είμαστε συνάδελφοι πολλοί. Εμείς παράγουμε τον πλούτο. Εμείς μπορούμε να μπλοκάρουμε την παραγωγή. Εμείς μπορούμε να βάλουμε τέλος στη βαρβαρότητα του κεφαλαίου. Χωρίς εμάς, γρανάζι δεν γυρνά. Αυτή είναι η αντικατάσταση δύναμή μας. Να τους δείξουμε ότι δεν μπορούν να μας τρομοκρατούν. Δεν μπορούν να παίζουν με τη ζωή μας. Δεν μπορούν να μας εξουσιάζουν. Δεν ζητάμε ελεημοσύνη. Ζητάμε τη ζωή που μας αξίζει. Ζητάμε να μην μας κλέβουν τον ιδρώτα μας. Ζητάμε να εξασφαλίσουμε καλύτερη ζωή για μας και τα παιδιά μας. Αυτό όμως δεν εξασφαλίζεται με αυτούς στο σβέρκο μας. Πρέπει να απαλλαχτούμε από αυτό το χτυκιό. Συνάδελφοι, όσοι ισχυρίζονται ότι υπάρχουν περιθώρια διαπραγμάτευσης μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, λένε ψέματα. Είναι επικίνδυνοι. Φλερτάρουν με το σύστημα, τις υπουργικές καρέκλες και βάζουν το λαό μπροστά να παλέψει, όχι για να γλιτώσει από τη γάγκρενα, αλλά για να δικαιωθούν οι πόθοι τους, για να εξασφαλίσουν τη μακροημέρευση του βάρβαρου και άδικου καπιταλιστικού συστήματος. Τώρα με το πάμε για την ανατροπή. Αυτή η εξουσία και η πολιτική με του λαού την πάλι να ανατροπεί. Αυτή η εξουσία και η πολιτική με του λαού την πάλι να ανατραπεί. Μνημόνια και αφεντικά. Είναι εγκληματίες όταν απειλίζουν το χέρι του ναζιστικού μορφώματος Χρυσής Αυγής με κατασταλτικούς μηχανισμούς να πυροδοτούν τη βία των φασιστοειδών σε βάρος εργαζόμενων και μεταναστών. Επιδιώκουν να ξεπαστρέψουν εκατοντάδες χιλιάδες αυτοαπασχολούμενους με την κατάργηση του αφορολόγητου, το τέλος επιτιδεύματος, την εισφορά αλληλεγγύης και τον εξοδοτικό φορολογικό συντελεστή 26 έως 33% από το πρώτο ευρώ.